Kafkast. Κάφκα 2024. Τέλος ή αρχή. Ένα podcast για το Φραντς Κάφκα με αφορμή τα 100 χρόνια από το θάνατό του, που θα φωτίσει μέσα από 12 επεισόδια γνωστές, λιγότερο γνωστές και άγνωστες πτυχές της ζωής και του έργου του. Το 2024 συμπληρώνονται 100 χρόνια από τον θάνατο του Φραντς Κάφκα. Αν και όταν πέθανε στις 3 Ιουνίου του 1924 δεν τον γνώριζαν παρά λίγοι μοιημένοι στη γερμανόφωνη λογοτεχνία, σήμερα θεωρείται ένας από τους σπουδαιότερους λογοτέχνες του 20ου αιώνα, που άφησε έναν εξίτηλο στίγμα στην παγκόσμια λογοτεχνία και για αυτόν τον συγγραφέα το Τμήμα Γερμανικής Γλώσσας και Φιλολογίας του Πανεπιστημίου Αθηνών είχε ετοιμάσει για το επαιτειακό αυτό έτος μια σειρά από Κάφκαστ. Είμαι η Κωνσταντίνα Πλιάτσικα και παρέα με την Κατερίνα Σιδηρά θα σας ταξιδέψουμε στο πρώτο Κάφκαστ στον κόσμο των παιδικών χρόνων του Φραντς Κάφκα. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν πρώτα με τους γονείς του. Η μητέρα του Φραντς, Γιούλι Λεύι, ήταν από εύπορη και μορφωμένη οικογένεια, λογίων, δασκάλων Ταλμούδ, γιατρών και εμπόρων που ζούσε στο Πόντιεπραντ, μια μικρή κομμόπολη της Βοημίας. Τότε η Βοημία, όπως και όλη η σημερινή Τσεχία, άνοικε στην Αυστρο-Ουγγαρία. Ο πατέρας του, Χέρμαν, μεγάλωσε ωστόσο σε τελείως διαφορετικό, φτωχικό περιβάλλον. Γεννήθηκε στο Βόσεκ, ένα χωριό στη Νότια Βοημία. Ήταν γιος Εβραίου Κρεοπόλη και είχε λάβει μόνο τη βασική εκπαίδευση, δηλαδή γραφή, ανάγνωση και αριθμητική, και από μικρή ηλικία έπρεπε να βγάζει τα προς το ζήν και γι' αυτό δούλευε ως πλανόδιος έμπορος. Τόσο ο πατέρας του Φραντς, όσο και οι γονείς της Γιούλη εγκαταστάθηκαν την ίδια χρονική στιγμή στην Πράγα. Εγκατέλειψαν δηλαδή την επαρχία για να μετακομίσουν στην πόλη της Πράγας, που την εποχή αυτή μεγάλωνε συνεχώς, και όταν γεννήθηκε ο Κάφκα είχε πλέον περίπου 250.000 κατοίκους. Ο Χέρμαν, με ισχυρή θέληση και φιλοδοξία για κοινωνική ανέλυξη, άφησε την επαρχία της Βοημίας, το χωριό Βόσεκ, και εγκαταστάθηκε στην Πράγα, ψάχνοντας για μια καλύτερη τύχη. Και ο πατέρας της Γιούλης, διότι μετά το θάνατο της μητέρας της παντρεύτηκε μια άλλη γυναίκα. Ο Χέρμαν αναζητούσε ευκατάστατη νύφη για να πραγματοποιήσει με την πρίκα που θα έπαιρνε το όνειρό του, δηλαδή να αποκτήσει την δική του επιχείρηση. Και τα κατάφερε. Στα 30 του χρόνια παντρεύτηκε τη μορφωμένη και ευκατάστατη 26χρονη, επίσης εβραϊκής καταγωγής, Γιούλη Λεύι. Ξέρεις ότι ο πατέρας του φοβόταν να πλησιάσει οποιαδήποτε γυναίκα για γνωριμία γιατί φοβόταν την απόρριψη και στράφηκε σε προξενήτρα. Παντρεύτηκε δηλαδή όπως παντρευόντουσαν και οι περισσότεροι την εποχή αυτή και στην Ελλάδα, δηλαδή με συνοικέσιο. Στην εβραϊκή κοινότητα της Πράγας υπήρχε ένα βιβλίο, το Σάτχεν, που ήταν καταχωρημένοι όλοι οι Εβραίοι. Μέσα από αυτό το βιβλίο επέλεξε τη μελλοντική του σύζυγο. Μπορεί να μοιάζει απίστευτο, αλλά υπήρχε τέτοιο βιβλίο με όλες τις λεπτομέρειες για τις εβραϊκές οικογένειες. Σήμερα θα λέγαμε κάτι σαν δημοτολόγιο, ειδικό για τους Εβραίους. Μάλλον όμως αυτό δυστυχώς χρησιμοποίησαν και οι Ναζί για να εντοπίσουν τον εβραϊκό πληθυσμό της Πράγας. Από τους σχεδόν 49.500 Εβραίους που ζούσαν στην Πράγα κατά την έναρξη του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, το 1939, μόνο περίπου 7.500 επέζησαν. Αυτό συνέβη σχεδόν 15 χρόνια μετά το θάνατο του Κάφκα. Παρ' όλα αυτά, μοιάζει ο ίδιος στο έργο του να το προβλέπει. Πράγματι, ήταν ένας πολύ ευαίσθητος σεισμογράφος της εποχής του. Όμως, ας γυρίσουμε στους γονείς του. Γνωρίστηκαν και παντρεύτηκαν το 1882. Ήταν ένας γάμος δύο ανθρώπων με διαφορετικές καταβολές. Η παιδεία της Γιούλη έκανε τον Χέρμαν να αισθάνεται μειονεκτικά απέναντί της. Πώς να αισθανόταν άραγε η Γιούλη? Η συμπεριφορά του Χέρμαν, λόγω της κοινωνικής διαφοράς τους, σίγουρα θα την έκανε υποφέρει.
Οι δυο τους όμως, με εργατικότητα και προσήλωση στον στόχο της κοινωνικής ανέλυξης, κατάφεραν να μεγαλώσουν την επιχείρησή τους. Ας περάσουμε όμως σιγά σιγά στο νεογέννητο πρωτότοκο Φρανς της οικογένειας Κάφκα. Αλήθεια, ξέρεις τι σημαίνει το επώνυμό του? Ξέρω. Το Κάφκα στα τσέχικα σημαίνει κάρια και μάλιστα ήταν και το έμβλημα της οικογένειας και της επιχείρησης του Χέρμαν και της Γιούλη. Οι Εβραίοι αναγκάστηκαν να εγκαταλείψουν τα εβραϊκά πατρόνυμά τους στα τέλη του 18ου αιώνα. Πότε αλήθεια γεννήθηκε ο Φρανς Κάφκα? Ο Φρανς γεννήθηκε στην Πράγα την Τρίτη, 3 Ιουλίου 1883. Ξέρουμε γιατί τον ονόμασαν Φρανς. Η οικογένεια Κάφκα, που φυσικά ήθελε να αποκτήσει γιο, δηλαδή κληρονόμο, τον ονόμασε Φραντς προς τιμήν του αυτοκράτορα της Αυστρίας Φραντς Ιώζεφ πρώτου. Μην ξεχάσω να αναφέρω ότι το όνομά του το διάλεξε η μητέρα του και είχε ως στόχο να επιδείξει και δημόσια τις πολιτικές φιλομοναρχικές πεποιθήσεις της οικογένειας. Ο Φρανς γεννήθηκε λοιπόν στην Πράγα, που ήταν η πρωτεύουσα της Βοημίας και αποτελούσε μία από τις σημαντικότερες πόλεις της Αυστρο-Ουγγρικής Αυτοκρατορίας. Εκεί συνυπήρχαν πολυάριθμες εθνικότητες, λοιπόν, γλώσσες και θρησκείες, όπως και ποικίλα πολιτικά και κοινωνικά ρεύματα. Επομένως γεννήθηκε σε μια πολυπολιτισμική πόλη που του πρόσφερε πλούσια ερεθίσματα. Για τον Κάφκα όμως, που άνοικε στη γερμανόφωνη και οικονομικά πιο ισχυρή μειονότητα αυτής της κατά κύριο λόγο τσέχικης πόλης, οι περισσότεροι κάτοικοι μιλάγανε τσέχικα. Και εκείνος δεν ήταν ούτε Τσέχος ούτε Αυστριακός, οπότε δεν ήταν εύκολο να αποκτήσει μια σαφή ταυτότητα. Ο μικρός Φρανς μεγαλώνει άλλωστε και με διάφορες δαντάδες που συχνά άλλαζαν. Έρχονταν η μία και έφευγε η άλλη. Οι γονείς του όλη μέρα στο κατάστημά τους. Άσε που κάθε λίγο και λιγάκι, όπως άλλαζαν τα πρόσωπα του υπηρετικού προσωπικού, η οικογένεια άλλαζε και κατοικία. Μέσα σε 4 χρόνια μετακόμισαν 4 φορές, πριν καν πάει ο Φρανς σχολείο. Και να σου πω ότι όλα αυτά τα σπίτια βρίσκονταν σε ακτίνα 300 μέτρων μεταξύ τους. Έψαχναν συνεχώς για ένα καλύτερο σπίτι, πάντα κοντά στο μαγαζί. Οι συχνές μετακομίσεις, η έλλειψη παρουσίας των γονιών και η αδυναμία δεσίματος με κάποια νταντά έκανε τον Φραντς να βιώνει το αίσθημα του ασταθούς οικογενειακού περιβάλλοντος και τη μοναξιά. Μεγάλωσε μόνος του ουσιαστικά. Και η μετρική στοργή? Η μητέρα δούλευε 12 ώρες πίσω από το ταμείο της οικογενειακής επιχείρησης. Χάδι και αγκαλιά μάλλον δεν γνώρισε. Στο σπίτι έμεινε η μητέρα μόνο κατά τη διάρκεια της οικειοφορίας των αδελφών του. Και εκεί που ο μικρός Φρανς άρχιζε να δένεται με τη μητέρα του, ερχόταν ένα νέο πλάσμα και του έκλεβε ό,τι προσπαθούσε να αποκτήσει. Το μωρό τραβούσε όλη την προσοχή πάνω του και ο μικρός Φρανς έσκαγε από την ζήλια του. Με τα αδέλφια του συνδέθηκε. Δυστυχώς δεν τα κατάφερε, αλλά δεν έφταιγε αυτός. Το δεύτερο παιδί της οικογένειας, ένα αγοράκι 15 μηνών, ο Γκέοργκ, χάνει τη ζωή του από ηλαρά. Και δεν φτάνει αυτό. Το τρίτο αγοράκι της οικογένειας, ο Χάινριχ, φεύγει επίσης από τη ζωή 7 μηνών από μενιγκίτιδα. Και ο ίδιος ο Φραντς, από μικρό παιδί, ήταν εξαιρετικά φιλάστενος και αδύναμος. Φαντάσου, Κατερίνα, τώρα τον μικρό στις 11 Απριλίου του 1888, ούτε 5 χρονών, να είναι και πάλι το μοναδικό παιδί στην οικογένεια. Αδέλφια εμφανίζονταν και χάνονταν όπως και οι νταντάδες και η οικιακή βοηθή, και όλο αυτό τον έκανε δύσπιστο και απόμακρο. Αφού κάθε πρόσωπο που άρχιζε να συνηθίζει ή και να αγαπάει,
εξαφανίζονταν για πάντα. Η μητέρα του ήταν τη μία χαρούμενη και την άλλη λυπημένη, όπως έλεγε ο ίδιος. Αργότερα αποκτά 3 αδερφές, την Γκαμπριέλε, τη Βάλερη και την Ότλα. Παρ' όλα αυτά, συνεχίζει να αισθάνεται μοναξιά. Μόρφος η Κατερίνα θα λάβει αυτό το παιδί. Είναι δυνατόν, ως γόνος μιας ευκατάστατης και κοινωνικά φιλόδοξης οικογένειας, να μην λάβει και την ανάλογη εκπαίδευση? Θέλω να σου πω ότι το Σεπτέμβριο του 1889 πηγαίνει στο Γερμανικό Δημοτικό Σχολείο Αρένου, στην Παλιά Πόλη, στο οποίο πήγαιναν επίσης πολλά παιδιά Εβραίων οικογενειών της Πράγας. Ήταν ένας ήσυχος και επιμελής μαθητής. Από το Σεπτέμβριο του 1893, αφού δίνει εξετάσεις, παρακολουθεί μαθήματα στο Γερμανικό Γυμνάσιο της πόλης, όπου επίσης φοιτούσαν πολλοί Εβραίοι μαθητές. Αυτό το σχολείο ήταν πολύ αυστηρό, λένε. Και πολύ αυστηρό ήταν και πηγή διαρκούς άγχους για το Φραντς ήταν. Στο γυμνάσιο διδάσκεται ιστορία, φιλοσοφία, αρχαία ελληνικά, λατινικά, μαθηματικά, φυσική, τσέχικα και γαλλικά. Ειδικά τα αρχαία ελληνικά τον ταλαιπωρούσαν όμως ιδιαίτερα. Εκεί γνωρίζει επίσης όμως και τη γερμανική ποίηση και λογοτεχνία. Το σχολείο, στο οποίο αισθάνεται καταπιεσμένος, τον οθεί σε ακόμα μεγαλύτερη εσωστρέφεια. Το ενδεχόμενο της αποτυχίας τον τρόμαζε φρικτά. Εκτός σχολείου τώρα, παρακολουθεί θεατρικές παραστάσεις και στα 13 του γράφει για πρώτη φορά κείμενα που ο ίδιος στη συνέχεια καταστρέφει. Έκανε άραγε κάτι στον ελεύθερο χρόνο που να τον ευχαριστούσε εκτός από το να διαβάζει και να γράφει? Κάτι έκανε. Εννοώ ότι αγαπούσε το κολύμπι. Και αυτό μια μοναχική δραστηριότητα είναι. Φίλους είχε. Είχε λιγοστούς, καλούς φίλους. Διάβασα ότι από τα παιδικά του χρόνια, του γυμνασίου εννοώ, θεωρούσε τον εαυτό του μια ειδική περίπτωση, διότι αισθανόταν πως δεν άνοικε πουθενά. Με την πολιτική είχε κάποια σχέση? Ενστερνίστηκε το σοσιαλισμό ως 16χρονος νέος και φορούσε μάλιστα στο πέτο του ένα κόκκινο γαρίφαλο. Κάτι τέτοια τα καταδίκαζε ο πατέρας του, που ήταν συντηρητικός και αυταρχικός. Εκείνος επέβαλε άλλωστε να μιλάνε μόνο γερμανικά μέσα στο σπίτι και εννοείται ότι όλοι έπρεπε να κάνουν αυτό που ήθελε εκείνος. Αλλά και στον πρωτότοκο και μοναδικό του γιο φερόταν βάρβαρα και σκληρά. Ο πατέρας του, όπως ο ίδιος θυμόταν, τον έβγαλε μία φορά στο μπαλκόνι, μέσα στο κρύο και στο σκοτάδι της νύχτας, για να τον τιμωρήσει για ένα ασήμαντο παράπτωμα. Και αυτή η δύσκολη σχέση με τον πατέρα του και την οικογένειά του γενικότερα θα αποτυπωθεί στο έργο του. Έτσι όπως μεγάλωσε, τι περίμενες? Ουσιαστικά μεγάλωσε χωρίς αγάπη και στοργή, με μια διάφορη μητέρα και ένα τυραννικό και ευέξαπτο πατέρα που συχνά ξεσπούσε πάνω του και βασικό του στόχο στη ζωή του είχε να αντιληφθεί κοινωνικά και να αποκτήσει οικονομική επιφάνεια. Φυσικά ήθελε να ελέγχει τα πάντα. Μάλλον θα φταίγαν οι φιλοδοξίες που είχε ο αυτοδημιούργητος έμπορος υφασμάτων για το πρωτότικο γιο του. Στο γράμμα στον πατέρα, μια επιστολή του Κάφκα προς τον πατέρα του, γραμμένη το 1919, που ποτέ φυσικά δεν επιδόθηκε στον πατρελήπτη της και εκδόθηκε για πρώτη φορά το 1952, παρουσιάζει τον πατέρα του ως εξής. Έβλεπες τα πράγματα περίπου έτσι. Σε όλη σου τη ζωή δούλεψες σκληρά, θυσιάζοντας τα πάντα για τα παιδιά σου, κυρίως δε για μένα. Συνεπώς έκανα τη μεγάλη ζωή. Ήμουν απολύτως ελεύθερος να ασχολούμαι με ό,τι μου άρεσε, χωρίς να αντιμετωπίσω ποτέ βιωτικό πρόβλημα και γενικά δεν είχα έγνοιες. Εσύ δεν απαιτήσεις καμία ευγνωμοσύνη για όλα αυτά, επειδή γνωρίζεις πολύ καλά τι σημαίνει ευγνωμοσύνη από τα παιδιά, αλλά περίμενες τουλάχιστον ένα καλό λόγο, κάποιο δείγμα
συμπάθειας. Εγώ, αντί να ανταποκριθώ σε αυτή την προσμονή σου, σε απέφευγα διαρκώς, κρυβόμουν στο δωμάτιό μου μαζί με τα βιβλία μου, έκανα παρέα με φίλους ελαφρόμυαλους και καλλιεργούσα παράδοξες ιδέες. Και παρακάτω γράφει: θα ήμουν πιο ευτυχής να σε είχα φίλο, αφεντικό, θείο, παππού, ακόμη, αν και το λέω με κάποιο δισταγμό, πεθερό μου. Αλλά σαν πατέρας ήσουν πολύ δυνατός για μένα και η δύναμή σου γινόταν εντονότερη επειδή οι αδελφοί μου πέθαναν σε μικρή ηλικία και οι αδερφές μου γεννήθηκαν πολύ αργότερα. Πάντως εμείς οι δύο είμαστε τόσο διαφορετικοί και εξαιτίας αυτής της διαφοράς τόσο επικίνδυνοι ο ένας για τον άλλο, ώστε εάν ήθελε κανείς να προβλέψει με ποιο τρόπο εγώ ένα παιδί που εξελισσόταν αργά και εσύ ο ώριμος άντρας θα μπορούσε να συμπεριφερόμαστε ο ένας προς τον άλλο, θα μπορούσε να συμπεράνει ότι θα με συνέθλιβες, αφανίζοντας ολοκληρωτικά την προσωπικότητά μου. Αυτό βέβαια δεν συνέβη. Και ευτυχώς για μας. Και αυτές οι παράδοξες ιδέες που ισχυρίζεται ότι είχε, το επέτρεψαν να δημιουργήσει ένα ιδιότυπο λογοτεχνικό σύμπαν, που ακόμα μας γοητεύει. Νομίζω, Κατερίνα, ότι ήρθε η ώρα να κλείσουμε την παρουσίαση για την παιδική ηλικία του Φραντς Κάφκα. Η συνέχεια θα ξεδιπλωθεί στα επόμενα Κάφκαστ. Εδώ τελειώνει ένα επεισόδιο από το Kafkast. Κάφκα 2024, τέλος ή αρχή. Το επόμενο ετοιμάζεται. Μείνετε συντονισμένοι.